Ο κορυφαίος Αμερικανός λοιμωξιολόγος Άντονι Φάουτσι εφιστά την προσοχή στους πολίτες, θυμίζοντας πως η πανδημία δεν έχει τελειώσει. When I said we are no longer in that fulminant acute phase, that does not mean that the pandemic is over. By no means is it over. We still are experiencing a global pandemic. When you talk about getting it to a level of control really is not when you have tens of thousands of hospitalizations and you have 1,000 or more, 2,000, 3,000 deaths. It's when you get those levels low enough. Στο ίδιο μήκος κύματος και η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου. And we do take additional steps, and some of those are additional precautions that go beyond even what the CDC recommends, right? So if we are in a meeting with the president, I've noted before, you always are tested. We often wear masks, almost always wear masks. Στο Πεκίνο, τα σχολεία και τα νηπιαγωγεία παραμένουν κλειστά λόγω της αύξησης των κρουσμάτων. Στη Σαγκάη, την οικονομική πρωτεύουσα της Κίνας, οι πολίτες διαμαρτύρονται φωνάζοντας και χτυπώντας κατσαρόλες από τα μπαλκόνια τους λόγω του σκληρού lockdown που συνεχίζεται. 45 θάνατοι ανακοινώθηκαν το τελευταίο 24ωρο, ενώ ντόμινο σημειώνεται στην παγκόσμια αγορά. Η φαρμακευτική εταιρεία Pfizer ανακοίνωσε ότι μία μεγάλη κλινική δοκιμή έδειξε ότι το αντιϊκό χάπι Paxlovid δεν αποδείχθηκε αποτελεσματικό στην αποτροπή της μόλυνσης από τον κορονοϊό ανθρώπων που διέμεναν με κάποιον ο οποίος είχε εκτεθεί στον ιό.